μια θλίψη που έρχεται από την αρχή του κόσμου, μαζί με τη βαθιά πνοή, την παγωμένη λάμψη. Μπήκε στο πρώτο κύτταρο σαν μια μικρή ακίδα, κι ό,τι από αυτό γεννήθηκε θέλησε να υποτάξει. Τα μέριμνα μικρά παιδιά, τα ζώα και τα δέντρα, ποτέ της δεν τα γλέντισε, δεν είχε τι να κάνει. Μα αν έβρισκε συνείδηση, έβγαζε τη βουκέντρα και έσπρωχνε τη βαρύθινη στην τρομερή χωάνη. Θλίψη σαν αντιόρα το βελούδος θα την πετάξει. Κανείς δεν την ανίχνευσε, δεν βρέθηκε ο τρόπος. Δεν σου φωνάζει είμαι εδώ και όλα είναι εντάξει. Αυτή είναι που θα φταίει αν δεν σε χωράει ο τόπος.